με τον Γιώργο Τσιουρί να συνεχίζει από τη γραμμή του σερβίς. Καλό και αυτό το σερβίς, καλή υποδοχή του Αγγελουδάκη. Από την πάει ο Τσαντάλης, 4-5. Νικόλαος Ρήγας τώρα στο σερβίς για τον ΠΑΟΚ. Υποδοχή από τον Κοντογιάννη και επίδεση δυναμική από τον Τσαντάλη για το 11-15. Επιστροφή για την περιγραφή του δεύτερου σετ, ΠΑΟΚ Ελπίδα 1-0 με 25-23. Δυνατά τώρα χτυπάει ο Τσαντάλης για το 0-1. Ένα πρώτο σετ το οποίο κρίθηκε από μια τεράστια ανατροπή. Ρήγα στο σερβίς, υποδοχή από τον Κοντογιάννη και Τσαντάλη στην πίσω ζώνη, 6-9. Προβάδισμα 3 πόντων. Νικόλαος Ρήγας τώρα στο σερβίς. Φλότ σερβίς, υποδοχή από τον Τσαντάλη. Μανζιέρη και Τσάνταλη στην ευθεία, δυναμικά 7-10. Πηγαίνει και στο σερβίς ο Φώτης Τσάνταλης. Επιστροφή μετά το time out, ο Τσάνταλης στο σερβίς, η μπάλα είναι μέσα για άσο 7-12. Με τον Φώτη Τσάνταλη να έχει κάνει ζημιά στην αντίπαλη υποδοχή. Κοντογιάννη στο σερβίς, καλό σερβίς. Τρέχει ο Τσιουρής, σώζει, περνάει ο Ρήγας. Καλκατζίκος με δάχτυλα την άμυνα για κόντρα μπάλα του Τσάνταλη. Πήρε τον πόντο 13-22. Αγγελουδάκης, καλή υποδοχή και Μανζιέρη στον Τσαντάλη στην πίσω ζώνη. Πήρε τον πόντο 16-23. Μισαηλίδης με φλότ σέρβις, τέλειος στην υποδοχή και στο πέναντι ο Τσάνταλης και 16-25 η Ελπίδα κάνει το 1-1, επιστρέφουμε. Επιστροφή για την περιγράφη του τρίτου σετ, ΠΑΟΚ Ελπίδα 1-1. Φάση διαρκείας τώρα στην πρώτη φάση του τρίτου σετ, με τον Τσιουρί να κόβεται από τον Τσάνταλη, 0-1. Κοτρονιάς, υποδοχή από τον Αγγελουδάκη. Κοντογιάννη σε ρόλο πασαδόρου για δυνατό καρφί από τον Τσάνταλη, 1-3. Μισαηλίδης, τέλειος στην υποδοχή, Ρήγας και Τσιουρής, ντουμπλάρει ο Δημητριάδης. Ρήγας περνάει με μανσέτα, Μαργαρίτης με δάχτυλα, Μανζιέρη και Τσάνταλης με πλασέ. Η μπάλα είναι μέσα στη μικρή διαγώνιο, 20-23. Μισαηλίδης στο σερβίς, τέλειος στην υποδοχή έξω από τα 3 μέτρα ο Ρήγας και Τσιουρής με μανσέτα, free ball μάζεψε ο Μαργαρίτης, κοντραμπάλα για το σετ με Τσάνταλη να στέκεται στον αέρα και με 20-25 η Ελπίδα κάνει το 1-2, εμείς επιστρέφουμε για το τέταρτο σετ. ΠΑΟΚ Ελπίδα 1-2.
και 1-0 τώρα με Τσάνταλη. Υποδοχή από τον Καλκατζίκο και Τσάνταλης πήρε τον πόντο 7-5. Ρίγα στο πλασέ, άμυνα του Μισαηλίδη, Μανζιέρη και Τσάνταλης με εκπληκτικό άλμα και κατέβασμα όλα 7. Τώρα ο Τσάνταλης 8-10. Επιστροφή για την περιγράφη του tie break. ΠΑΟΚ Ελπίδα 2-2. Με χαλασμένη υποδοχή ξεκινάει το tie break, αλλά εξαιρετική επίδεση στην ευθεία του Τσάνταλη για το 0-1. Καλό σερβίς από τον Τσάνταλη, δεν προλαβαίνει να σώσει ο Τσιουρής. 0-3. Πήγαν και πάνω το Κοντογιάννης με φλότ. Δημητριάδης στην υποδοχή. Ρίγας και Τέιος με δάχτυλα σε πίσω ζώνη. Μαργαρίτης μάζεψε. Μανζιέρη και Τσάνταλης ήρθε μπροστά, τελείωσε τη φάση 5-7. Τσιουρής, Καλκατζίκος στην υποδοχή με δάχτυλα και Τσάνταλης με δυνατό πάτημα. Τσιουρής στην άμυνα, Μανζιέρη δεν τελειώνει τη φάση. Ρίγας, στον έτερο Ρίγας, σπάσιμο στον μπλοκ, το Γιάννης πρόλαβε, έβγαλε άμυνα. Μανζιέρη, Τσάνταλης έμεινε στον... Ο Αντώνης Γραφιαδέλης, καλό και αυτό, υποδοχή από τον Τσάνταλη. Μανζιέρη, Τσάνταλης από την πάιπ, δυνατό χτύπημα, εύστοχο για το 7-8. Και Δημήτρης Μαργαρίτης τώρα στο σερβίς. Χρήστος Γέρμπουρας. Καλό σερβίς, καλή και υποδοχή του Τιμπανίδη, Μπινίκος και Μαρούδας με δάχτυλα, άμυνα του Μαργαρίτη. Κοντραμπάλα με Τσάνταλη στην ευθεία, 10-12. Και πάλι μπροστά με 2 η Ελπίδα. Μισαηλίδης, υποδοχή από τον Τιμπανίδη και στο πέναλτι ο Τσάνταλης, 11-14. Φλοτ σερβίς, υποδοχή με δάχτυλα από τον Τσάνταλη. Μανζιέρη και Τσάνταλης περνάει με δάχτυλα. Μαρούδας μάζεψε, Μπινίκος και Μιχαηλίδης στην κοντραμπάλα. Άμυνα από τον Γκέρμπουρα, δεν τελειώνει τη φάση ο Γραφιαδέλης. Τσάνταλης θέλει να τελειώσει τη φάση και τα καταφέρνει. 12-16.
Τσάνταλης στο σερβίς. Καλό σερβίς, η μπάλα είναι μέσα. Άσος για το 13-19. Τσάνταλης και άλλη βολίδα, άσος. 13-21. Δεν έχει άλλο time out ο Θανάσης Αραμπατζής. Μαργαρίτης τώρα στο σερβίς για την Ελπίδα. Υποδοχιά τον Μιχαηλίδη. Μπινίκος θέλει να περάσει, άμυνα τον Μαργαρίτη. Και πρώτος χρόνος με Μιχαηλίδη να πλασάρει. Παντελίδης πέρασε, Μανζιέρη ντουμπλάρει. Ευκαιρία για την Ελπίδα, κακή συνεννόηση, πέρασε ο Μανζιέρη με Μανσέτα. Την Πανίδης μάζεψε. Μπινίκος και Παντελίδης με πλασέ άμυνα του Μαργαρίτη. Μανζιέρη και Τσάνταλης από την Πάιπ, την Πανίδη στην άμυνα στο ταβάνι. 17-24, 7 set ball για την Ελπίδα. Κοντογιάννης. Καλό σερβίς στην Πανίδης. Έξω από τα 3 μέτρα ο Μπινίκος, Μαρούδας, άμυνα του Τσάνταλη. Μαζιέρη και Τσάνταλη στην ευθεία, η μπάλα είναι μέσα. 5-10. Μαζιέρη, Τσάνταλης πάνω από το μπλοκ, 7-14. Παντελίδης τώρα. Υποδοχή με δάχτυλα του Κοντογιάννη, Μανζιέρη και Τσάνταλης με καλό άλμα, Μακρυγιάννη στην άμυνα. Μπινίκος και Μιχαηλίδης, άμυνα του Κοντογιάννη, τρέχει ο Μανζιέρη. Τσάνταλης δυνατά στην ευθεία, 14-21. Το χειροκρότημα και στον Δημήτρη Μακρυγιάννη, γεννημένος το 2011. Υποδοχή από τον Αγελακούδη, Μανζιέρη και Τσάνταλης με δυνατό άλμα, 16-22. Τζαμφλότ, Αγελακούδη στην υποδοχή και Μανζιέρη με τον Τσάνταλη να παίρνει το block-out. 7 set ball για την Ελπίδα, με τον Φώτη Τσάνταλη να πηγαίνει και στη γραμμή του σερβίς. Ο Κλαβδιανός περνάει τώρα στη θέση του Γραφιαδέλη. Φώτη Τσάνταλης. Καλό σερβίς, η μπάλα βρίσκει στην οροφή και με 17-25 η ομάδα της Ελπίδας κάνει το 2-0. Εμείς επιστρέφουμε για το τρίτο σετ. Jump float από τον Πινίκο, υποδοχή από τον Κοντογιάννη. Και από την Πάιπ ο Τσάνταλης, η μπάλα είναι μέσα. 5-8. Υποδοχή με δάχτυλα από τον Τσάνταλη και η κομπίνα εκεί θα βγει με τον Τσάνταλη. Έξι 10. Μαρούδας, Μανζιέρη και Τσάνταλης δυνατά. 8-14.
Μακρυγιάννης στην υποδοχή, Μπινίκος, Μαρούδας, άμυνα από τον Κοντογιάννη, Μανζιέρη και Τσάνταλης. Η μπάλα είναι μέσα στην πίσω ζώνη, 16-21. Μαρούδας, Κοντογιάννης τρέχει το Μανζιέρη και Γκέρμπουρας χωρίς μπλοκ, άμυνα του Παντελίδη. Κοντραμπάλα με Μιχαηλίδη να πλασάρει, κόβεται ντουμπλάρει ο Μπινίκος. Και πάλι Μιχαηλίδης, Κοντογιάννης, Μανζιέρη και Τσάνταλης πήρε το μπλοκάουτ, 18-23. Δύο πόντι χωρίζουν την ελπίδα από το 0-3. Τσάνταλης, ο οποίος σερβίρει με jump speed, άσος από τον Τσάνταλη, 2-0. Πολύ καλό σερβίς. Κλεμπουσνιώτης, μαζεύει ο Μισαηλίδης και ανεβαίνει ο Τσάνταλης. Φοβερή άμυνα του Εφρεμίδη, χωρίς συνέχεια όμως. 9-7. Ακόμα ένα πολύ καλό σερβίς, σώζει ο Παγώνης. Κοντραμπάλα για την ελπίδα με Τσάνταλη πάρα πολύ ψηλά. Φανταστικό χτύπημα το Τσάνταλη, 13-7. Σκόθηκε πάρα πολύ ψηλά, βέβαια και η πάσα του Μανζιέρη είναι πολύ καλή, αλλά το άλμα του Τσάνταλη και το χτύπημά του ήταν θεαματικό. 13-7. Η υποδοχή από τον Αγγελακούδη είναι καλή και το χτύπημα από τον Τσάνταλη στην πίσω ζώνη. Φανταστικό σερβίς και άσος από τον καταπληκτικό Τσάνταλη. Απίθανα σερβίς από το Φόντι Τσάνταλη. Παίρνει ακόμα έναν άσο, 17-9. Η ελπίδα... Εφρεμίδης υποδέχεται σε πρώτο χρόνο από Παπαγεωργιού, κόβεται, ντουμπλάρε τον εαυτό του. Κλεπουσνιώτης με πλασέ, Κίνο Μαργαρίτης. Και ανεβαίνει στην κοντράμπαλα ο Τσάνταλης για φοβερό διαγώνιο χτύπημα, 13-8. Κλεμπουσνιώτης, πολύ καλό σερβίς, υποδοχή από τον Κοντογιάννη. Ο Τσάνταλης βγάζει καταπληκτικά χτυπήματα σήμερα. Και οδηγεί την ομάδα του 14-9 σε αυτό το δεύτερο σετ. Δύσκολα ο Κλεμπουσνιώτης. Θα περάσει απλώς η μπάλα. Κοντραμπάλα για την ελπίδα. Μανζιέρη. Τσάνταλης. 13-10. Δεύτερο time out το γκολ του Ζουτέλη. Μισαηλίδης, Κλεμπουσνιώτης με δάχτυλα θα ανέβει και για την επίθεση. Εύκολα ο Τσάνταλης, κοντραμπάλα με Τσάνταλη, block out, 16-11.
δύσκολο ο Τεκτονίδης. Τσάνταλης γύρισε φανταστικά το χέρι και σκόραρε. Τσάνταλης στην επίθεση για την άμυνα του Εφρεμπίδη. Λεπουσνιώτης θα περάσει με πλασέ. Και ο Τσάνταλης, φανταστική επίθεση στην ευθεία, 9-5. Μισαηλίδης, χαλασμένη υποδοχή του Τιφτιτζόγλου, ο οποίος πλασάρει, εύκολη άμυνα από τον Γκέρμπουρα και ο Τσάνταλης ακόμα μία πτήση. 15. Time out του coach Γζουντέλη. Επιστρέψαμε μετά το time out με τον Τσάνταλη να παίρνει ακόμα έναν πόντο. 11-15. Μισαηλίδης, ο Ιερεμίδης στην υποδοχή, ο Παπαγεωργίου, άμυνα του Μισαηλίδη. Και πάλι Τσάνταλη, 12-15. Ο Κοζουτέλης και τον Μπάκο ψάχνει κάποια εναλλακτική λύση. Σουλιώτης, πολύ καλό σερβίς, χαλασμένη υποδοχή, θα περάσει μπάλα από τον Γκέρμπουρα. Δεν μαζεύει καλά ο Άρης και θα περάσει απλώς ο Κλεπουσνιώτης, χάθηκε η κοντραμπάλα εδώ. Μισαηλίδης σε πρώτο χρόνο σπάει μπάλα στο μπλοκ και ο Παπαγεωργίου σπάει ο Μισαηλίδης στο μπλοκ και Τσάνταλης μέσα στη διαγώνιο, 22-14. Κλεπουσνιώτης, υποδοχή από τον Γκέρμπουρα. Ο Τσάνταλης βρήκε τρόπο να πάρει πόντο. Πλασέ με το αριστερό ενώ έπεφτε η μπάλα. 23-15. Παγεωργίου. Πέρασε, υποδοχή από τον Μαργαρίτη. Τσάνταλης μέσα στην πίσω ζώνη, 24-16, 8 σετ, μάτς και championship ball για την Ελπίδα Πελοκήπων. Αποστόλου. Υποδοχή του Γκέρμπουρα, ο οποίος θα ανέβηκε στην επίθεση, θα πάρει το block out με 25-17. Και 3-1 η Ελπίδα είναι πρωταθλήτρια στο κομβικό παιχνίδι απέναντι στον Άρη, ο οποίος ήθελε νίκη μόνο με 3-0-3-1. Κατάφερε να κερδίσει τους Πυδρόμαυρους με 3-1 και να τους περάσει στην βαθμολογία και κατακτά το πρωτάθλημα σε ένα φανταστικό μάτς που αξίζει συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες όπως και σε όλες όσοι συμμετείχαν σε αυτό το τουρνουά.